Γεια σας παιδιά, και σήμερα παίζουμε Minecraft. Παιδιά, είναι το part 2 να πω. Επεισόδιο 2. Άμα θα το πεις τουλάχιστον πες το στα ελληνικά, εντάξει. Καλά, ναι. Απλά παιδιά να σας πω, φύγε, θέλω να πω να μη σηκώ στους Εντάξει. Θα κάνω τον κουφό. Είπα το μυστικό. Αχα. Ναι, δεν άκουσα απολύτως τίποτα. Παρά από το σούπερ που λες. Ναι. Εντάξει, άντε πάμε. Οκ, Το ξεκινήσαμε. προηγούμενο επεισόδιο έκτισα αυτό το... Καταραμένο κόσμο. Πώς να το περιγράψω τώρα αυτό. Κολόσπιτο. Ναι, αυτό το κολόσπιτο. Εγώ είμαι στο σπίτι μου τώρα, αυτό. Είσαι μια τρύπα. Ναι, αυτό είναι. Για σήμερα θα το τελειώσω και θα το τελειοποιήσω. Τι λέξεις είναι αυτές που λες, Τι μ' αρέσει. τι λέξεις είναι αυτές που λες. Δεν μ' αρέσουν καθόλου. Φυλακή. Όπως έλεγα, Όπως έλεγες, έχουμε πάρει ένα μήνα για αυτό το επεισόδιο. πού είναι το σκυλάκι, το θέλω. Μην ανησυχείς, ήδη το έκανα δικό μου. Αλλά έχει και αδελφό ή μαμά ή μπαμπά, δεν ξέρω. Πού είσαι, Εδώ. πού Δεν είναι. ξέρω πώς να σου περιγράψω. Να, εδώ είμαι. Πιο μπροστά από το σπίτι μου. Έχει μια ζούγκλα, όπως το είπα. Περίμενα να βρω τη ζούγκλα. Βγες από το σπίτι σου. Κάτσε. Εδώ πίσω ήμουνα. Πού είστε. Ψάχνω ένα σκυλί να μου. Πάει, σκυλάκι μου. Το παλιό μου σπίτι. Τι. Το παλιό μου σπίτι. Α, οκ. Ναι, είπες πως έχει αδελφό ή αδελφή. Ναι. Αλλά έχει και αδελφό ή μαμά ή μπαμπά, δεν ξέρω. Α, εδώ πέρα έχει 2 σκυλάκια. Σε αυτό το μέρος που πήγες. Στο δάσος. Ναι. Ψάχνω το Είπες άλλο. και τώρα γαυγίζει και δικό μου. Ξέχασα να σου πω έχει λάβα. Όχι! Εντάξει, δεν έχασες και κάτι. Όλα τα χάσα. Ναι, και το iron. Ακόμα έχεις την ψυχή σου. Τι να την κάνω αυτό. Δεν ξέρω. Τι έχω στο chest μου. Ένα πολύτιμο μάθημα ζωής. Εντάξει. Ούτε δεν έχω. Εσύ να πας να πεθάνει. Τι θα κάνω τώρα. Θα αρχίσω να κάνω mine. Το προηγούμενο βίντεο ήταν πάρα πολύ ωραίο. Το Nerf, παιδιά. Ή όχι. Τώρα που θα βγει αυτό, θα έχει βγει και το άλλο, το Hive. Xbox ξαναφύγει. Ρε, δεν έχω τίποτα. Και εγώ δεν είχα τίποτα. Αλλά έχω chest. Αλλά έχω chest, δεν είμαι σαν μερικούς. Σιμασιμάν. Δεν έχω τόρση. Το δέρμα. Το μανικής. Έρχομαι κι εγώ. Μέχρι να ανέβω όλα αυτά τα σκαλιά έρχομαι. Προσπάθησε να Μέχρι να επιβιώσει. ανέβεις όλα αυτά τα σκαλιά θα γεράσουμε. Είμαι και παππούς. Είμαστε στο βίντεο. Ποιο? Όχι. Είμαστε οι Wow! μόνοι που θα παίζουν το παιχνίδι μέχρι να γεράσουνε. Μην τη σκοτώσει, να ράχνει δεν κάνει κακό τώρα, είναι η μέρα. Θα κάνει Το σκυλ- όμως. Το σκυλάκι σου το φτιάρει σου, αλλά πάρει. Να ταΐσει το σκυλάκι σου, είναι καλά. Ναι, απλώς μη ρίξεις φόλα. Όχι, δεν το ρίξω. Εγώ σκυλάκι είμαι φίλος του Παναγιώτη. Τσικουτσι. Να ρίξω φόλα. Θα ρίξω φόλα.
Πω, τι θα κάνουμε. Πεθάνανε όλοι. Τα πράγματα. Ο τρίτος Πεθάναμε παγκόσμιος. Πεθάναμε και ήδη όμως. Έλα ρε. Εγώ από λάβα. Να. Το τέλειο σπίτι. Εγώ από προσεξιά. Τώρα πες την αλήθεια, έχω καλύτερο σπίτι από σένα. Τώρα έχεις. Ναι, τώρα έχω καλύτερο σπίτι από σένα. Τώρα. Ναι, όμως το κοντινό μέλλον δεν θα έχεις. Το κοντινό. Το μακρινό. Σε ένα μήνα. Μέχρι να βγει. Θέλω το- χαλάκι με το σπίτι μου. Μέχρι να φτιάξει το σπίτι σου. Σε ένα μήνα. Είχα δει τα αρμαντήλο να έχει σε κάτι μες στο νερό. Νομίζω είσαι τυφλός. Νομίζω και εσύ είσαι τυφλός. Να εμφανίζεται μπρο, αλήθεια λέω. Πρέπει να σκαρφαλώ στο βουνό τεράστιο που μένουμε. Μένουμε σε ένα τεράστιο βουνό ρε. Φαλίδα αρμαντήλο. Λερώθηκε η πόρτα μου. Μπράβο της. Είναι πράσινη, μούχλιασε. Έχει πάρει μούχλα, πολύ μούχλα. Μούχλα λέμε. Let's go. Τσεκαλά. Ω, νυχτώνει, κοιμήσου. Ποτέ Έχεις δεν κρεβάτι? θυμάμαι. Κοιμήσου, θα δεν πεθάνουμε. Θα πεθάνεις ξανά, εντάξει. Έχω καλό θάνατο. Δεν πεθαίνω. Ναι. Ποτέ δεν πεθαίνω. Εγώ. Κατά λάθος τώρα, ξέρεις, τεχνικά προβλήματα. Σκοτώνω ένα creeper που είναι μέσα στο υπόγειό μου. Με bow το σκότωσα. Γιατί εμφανίζονται creeper στο υπόγειό μου? Εκτός από παιδιά έχεις και creeper. Βοήθεια! Ένα σκελετό στο υπόγειό μου! Δηλαδή όχι μόνο κρέβας. Υπόγειό μου έχει γεμίσει με τέρατα. Θυμάσαι και το short σου. Ναι. Δείπνο με κοτόπουλα. You are ready! Yes. Yes. Are you ready? Έφτιαξα και μια σπίδα για το σκελετό που είναι στο υπόγειό μου. Να μην μπορεί να με βαρέσει. Ένα βιένα. Σκελετό στο υπόγειό μου δεν μπορεί να με βαρέσει τώρα. Πού δεν με δει σημασία. Θα βαρέσεις και το βέλος θα γυρίσει πίσω. Θα σε χτυπήσει πίσω το βέλος, έτσι πράγμα. Κοιμάμαι. Σκοτώνω ένα σκελετό με το ίδιο του το βέλος. Κοιμήσου. Ναι, θα κοιμηθώ κι εγώ. Σκότωσε ένα σκελετό με το ίδιο του το βέλος. Όχι. Γι' αυτό δεν πρέπει να κοιμάμαι έξω. Θες να μείνεις στο κρεβάτι μου για λίγο? Τρίτη φορά, νομίζω. Θες να μείνεις στο σπίτι μου για λίγο μέχρι να χτίσεις το δικό σου, λέω εγώ τώρα. Όχι, μια χαρά είμαι. Καλά. Πρέπει όλα να γκρεμίζουνε το τέτοιο. Επειδή κάθεσαι εκεί. Γαμ***σόι τους στο διάλογο. Η Άρια καλά είναι τουλάχιστον. Μια ράχνη. Το Σου σπίτι μου επιτίθεται. πιο χάλια δεν γίνεται. Το ξέρω. Είναι ήδη χάλια που είναι κιόλας. Άι, χέσου. Είναι, Το είναι λέω ήδη χάλια. επειδή έγινε μια έκρηξη. Καμπούν κρύπερ. Το Τσέρνομπιλ. Τσέρνομπιλ. Το Είναι σπίτι σου. χειρότερο από κάθε ατύχημα του κόσμου. Της ανθρωπότητας. Τι υπάρχουν τέρατα μέσα μπροστά. Έχουμε κι εγώ.
Γιατί υπάρχουν τέρατα μέσα στο υπόγειό μου, ρε μπρο. Δηλαδή, τι θέλουν τα τέρατα και έρχονται στο υπόγειό μου. Καταλάβω, Με χτυπάζε. Περίμενε. Θέλουν και έρχονται τα τέρατα στο υπόγειό μου, Μπορώ να καταλάβω. Περίμενε. Τι έχει, ωραία. Τι θες να κάνεις. Ζόμπι! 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 Να φέρω τόρτς. Σου σπάσε το νύμπικο τέτοιο σου. Ποτέ την πόρτα, γιατί δεν την κλείνεις. Τι? Ποτέ την πόρτα στο σπίτι μου, γιατί δεν την κλείνεις. Γιατί δεν είναι δικιά μου πόρτα. Και πάλι μπορεί να την κλείνεις, χαζέ. Όχι, δεν μπορώ. Σπηλιά μένεις. Τι? Σε σπηλιά μένεις. Ακόμη και εγώ που μένω σε σπηλιά, κλείνω την πόρτα, ρε. Όχι. Ναι, σε σπηλιά μένεις. σπηλιά. Άμα έχεις μάτια, θα έβλεπες μόνο... Άμα είχα μάτια θα δω ένα γκρεμισμένο σπίτι. Δηλαδή, Πού είναι τώρα δεν γκρεμισμένο? έχεις μάτια. Άμα έχεις μάτια, θα έβλεπες πως δεν ζω σε σπηλιά. Αλλά έτσι Ζω φαίνεται. επάνω. Δεν ζει σε σπηλιά, αλλά έτσι φαίνεται πως ζει σε σπηλιά. Αλλά. Τι. Πού έβαλες φως? Εδώ ρε, του φίλε. Α, Δίπλα φορά μου. βλέπω. Είναι νύχτα, είναι νύχτα. Κοιμήσου! Θα κοιμηθώ. Εσύ είπες ποτέ δεν κοιμάσαι, αλλά από ό,τι φαίνεται πρέπει να κοιμάσαι. Ναι, κοιμάμαι. Να σε πω ένα ανέκδοτο. Όχι. Το χτίζω. Δεν είχε καν τζάμια. Ακόμα δεν το χτίσα, είπα. Παντού τρύπες έχει ρε. Το σπίτι μου έχει γεμίσει με τρύπες από τους creeper. Μετά το κάνω, δεν ξέρω. Εγώ προτιμώ να είναι μικρό. Δεν... Γιατί δεν θέλεις να είναι μικρό? Για να μην το βαριέται ο κόσμος. Απλώς το κάνεις το editing πιο μικρό. Εγώ έτσι κάνω. Και εγώ δεν μπορώ να αφήσω όλα τα άλλα σημεία που απλά είναι άχρηστα. Σου πολύ τέτοιο έχει εδώ. Τι είναι αυτό? Γρανίτης. Πόσο πολύ γρανίτη είχε εδώ πέρα. Βίντεο που θες. Survival Part 2. Όχι. Minecraft Survival, επεισόδιο 2. Σπίτι μου, σπιτάκι μου, επειδή χτίζω το σπίτι μου. Καλά. Εσύ πώς θα το ονομάσεις? Minecraft Survival. Παιδιά, αν σας άρεσε το βίντεο, ρίξτε ένα like, ένα subscribe και ένα σχόλιο. Συγγνώμη που αργήσα τόσο πολύ να κάνω βίντεο, τεμπέλιασα. Ok, bye.